Έλα. Πού πας? Πού πάω? Δεν πάω πουθενά, εδώ είμαι. Από εδώ να κατέβηκα, πήρα ένα κινητό, μεγάλο μου είπανε, για να μπω μέσα λέει, να κάνω εφαρμοστό, να πω εφαρμογή. Ψάχνω να βρω κουμπιά, αλλά δεν βρίσκω. Ενώ είχα ένα παλιό, είχε κουμπιά, αυτό δεν έχει κουμπιά. Πώς θα μπω μέσα? Μου λένε να ανοίξω την πόρτα, κάνω εφαρμογή. Να εφαρμοστώ. Αν πω μέσα, πώς θα βγω και δεν κλείσει η πόρτα έξω? Αν πω μέσα στο κινητό, πώς θα βγω έξω με την εφαρμογή του? Άραγε, κάτι δεν γίνεται καλά εδώ πέρα. Πρέπει να πήραμε το βάπτισμα από τα υπόλοιπα, ρε παιδιά. Δεν πατά καλά. Θέλω να μπω μέσα, να κάνω εφαρμογή, να πάρω τα λεφτά μου. Έχω και υπάρχει μια μπαταρία να φορτώσω, να φορτώσω το κινητό. Θέλω να πάρω και ένα πάνελ στο κεφάλι τώρα. Λοιπόν, άρα εγώ τι πρέπει να κάνω τώρα? Εδώ το ερώτημα. Εγώ έκανα με 50 ευρώ έδωσα με το λεωφορείο να έρθω εδώ, να πάρω τα λεφτά μου με το κινητό, με εφαρμογές. Πρέπει να εφαρμοστώ. Δεν είμαστε καλά. Λοιπόν, απαντώ του Bill Gates με την τεχνολογία του. Bill Gates, μ' ακούς? Άκουσέ μου, εγώ είμαι ο Γιώργος Παλιός, από το Άγιο Όρος, μένω στις Σπηλιές και σε Καλυβάκια. Έλα να πιούμε καφέ μαζί να σε κεράσω. Γιατί έχεις μια ωραία τεχνολογία, ρε μάστορα. Σε πάω. Σε πάω πάρα πολύ. Είμαι κι εγώ της τεχνολογίας, είμαι κι εγώ. Αλλά με την πνευματική τεχνολογία εγώ όμως. Πάμε κόντρα τώρα. Ποιος θα νικήσει? Εσύ με το Σταυρό, εγώ με το Χριστό και εσύ με το στρατό. Λοιπόν, Bill Gates, τα έχουμε ξαναπεί δυο μας. Άκουσέ μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μη με αναγκάζει παρακαλώ να κατηβαίνω να αγοράσω 50 ευρώ κινητό. 50 ευρώ τσάμπα μου δώσανε γιατί με αγαπάει ο κόσμος. Λοιπόν, εγώ λέω, όσοι πάρουν αυτό το πράγμα, το κινητό του μεγάλου, και πάνε και κάνουν αυτό το πράγμα εδώ πέρα, το μηχάνημα ανάληψη, αυτό λέει ότι είναι η τεχνολογία άβρευση. Πώς είναι η τεχνολογία? Ρε Bill Gates αδερφέ, δεν θέλω να έχω επαφή και εγώ με το μηχάνημα, αλλά εσύ όμως μου λες πάρε ένα κινητό μεγάλο. Εντάξει, εγώ χωράω να μπω μέσα, θα δούμε τώρα. Λοιπόν, μου λες να μην έχω επαφή, άργα το μηχάνημα είναι άρρωστο. Άργα τα λοιπά σου είναι άρρωστα. Ξέρω που το πας. Μαστορά. Bill Gates, ξέρω που του πας. Κάνεις επίτηδες αυτή τη δουλειά, τρέχεις τρελάνε όλο τον κόσμο, διώχνεις τους υπαλλήλους από την τράπεζα τα ταμεία. Έτσι θα σου πω τι να κάνεις με τα ταμεία εγώ τώρα. Τραπεζίτες, μ' ακούτε? 10 βασιλείς δεν είναι, αλλά έχουν εξουσία, μ' ακούτε? Ακούστε. Λοιπόν, θα σας πω εγώ πώς να δουλέψει τώρα. Bill Gates, μάθε τέχνη και πιάσαινε. Και όταν χρειαστεί φτιάξαινε. Άκουσέ μου. Εγώ ετοιμάσει και δεν χαράχτην. Ξέρω τι κάνεις. Σε παρακολουθώ every day. Σου λέω και στα εγγλέζικα. Σου λέω να σου πω και στα αραβικά. Τι να σου πω τώρα? Έχω 4 γλώσσες γνωρίζω. Θα με χρειαστεί σήμερα στην τεχνολογία σου. Μας πέρα με τα κολοκύθια που έξω πάνω του εφόρος δεν θα τα καταφέρεις έτσι. Εμείς είμαστε Έλληνες Ορθόδοξοι. Αγαπάμε τον Ιησού Χριστό τον Αζωραίο, τον βασιλιά των Ιουδαίων. Είναι πολύ καλός αυτό. Δεν το ξέρεις, δεν θα το γνωρίσεις. Έλα, πάμε πιούμε καφέ. Έλα. Λοιπόν, άκουσε και Bill Gates. Έχουν να πούμε πολλά. Είμαι ενοχλημένος. Τραβάω τώρα γύρω στα... Κοίταξε! Μπαταρίες εδώ! Κινητά εδώ! 100 κιλά βάρος κουβαλάω. Σαν βλάκας θα έχω βάλει στην πλάτη για να πάρω και ένα πάνελ τώρα. Να φορτίζω αυτά τα και εγώ δεν έχω ρεύμα. Εντάξει, με το παλιό το κινητό. Εντάξει, κρατούσε 5 μέρες. Ένας φιλότιμος άλλος μου το φόρτωνε με το παλιό. Εσύ τώρα να πω με εφαρμογή. Πάω, ψάχνω από κουμπιά. Δεν υπάρχουν. Να μπω μέσα. Και πώς θα βγω έξω ρε μάσου, να μην κλειδώσω μέσα? Μαγιά μπαρκότε, μπάρε, ρε μπάρες. Λοιπόν, άκου τώρα Bill Gates σοβαρά τα πράγματα. Αγριεύουν πολύ. Θα έρθουν πνευματικοί νόμοι, πρόσεξε Bill Gates, άκουσε. Εσείς που κατασκευάζετε 10 τραπεζίτες, ποιος έλεγε τις τραπεζίτες? Ωραία, ο ακροατής θα σας καταλάβει. Λοιπόν, άκουσε μου. Ας σου προτείνω μια τεχνολογία εγώ καινούρια. Όσοι παίρνουν λεφτά από την τράπεζα θα πληρώνουμε την ταμεία. Το 10%, το 5% είναι πουλά. Γιατί άμα μάσουμε ας πούμε καμιά δεκαριά άτομα 10.000, ο άλλος θα πάρει να πούμε μέσα σε μια ώρα πουλά λεφτά. Οπότε πάμε 5%, κάμια συμφωνία είπαμε. Μην τσατήρεις, συμπλέπω έξω αφρέξω τα στόμα. Από συμπλέπω τώρα. Συμπλέπω. Έχεις πρόβλημα. Ρε φίλε, έχεις πάρει το βάπτισμα του από τα εμβόλια ρε. Στο χώρες θα ίσα ρε. Να καταλάβεις πως αγαπάω ρε. Συγγνώμη, αλλά με έχεις φέρει
Ξέρεις τι δρότα έπεσα εγώ για να έρθω εδώ να πάρω τα ευρώ? Κάθε ευρώ του ανθρώπου είναι και δρότας. Πάνε να εκμεταλλευτεί τον ευρώ των ανθρώπων. Είσαι καλά, δεν θα δώσει λόγο σου ώρα, παιδιά. Τι κάνετε, ρε, ρεμίστε, ρε. Ρε, Bill Gates, σ' αγαπάω, ρε. Κάθε μέρα κάνω αγρυπία για την πάρτι σου, ρε, φίλε. Ωραία που μπλέξαμε. Ρε, κοίτα εδώ τι γίνεται. Να πάρω μεγάλο κινητό. Στο μάρκετ να έχω μεγάλο κινητό, μου λένε. Αμάν, και πατάμε καλά κερασάκι όσοι έχουν μεγάλο κινητό. Τι αυτό, Παστρά, ξύπνα, Bill Gates. Δορυφόροι, τι κάνετε, ρε. Ρε, πέφτει ο κόσμος στην πλάνη, ρε. Ο καημένος ο κόσμος τώρα χαράζεται, ρε. Ξυπνήσε, ρε, αδέρφια. Κοίταξε εδώ. Να πάω εγώ στο Μάρια κάνω τώρα, εγώ παίρνω τα λεφτά, λέει, από εδώ. Αν τα πάρω, μπορεί να μην τα πάρω. Μπορεί να μην τα πάρω. Εδώ. Μπορεί να μην τα πάρω. Γιατί δεν είναι αυτά, δεν έχουν έγκριση. Δηλαδή, δεν είναι εγγυημένα. Αυτά είναι άρρωστα, μου λέτε. Είναι άρρωστα και εγώ δεν πρέπει να τα ζυγώσω. Πρέπει να έχω κινητό για να πάω να κάνω ανάληψη. Συγγνώμη. Λοιπόν, συγγνώμη, επειδή μιλάμε πνευματικά, συγγνώμη, αδελφέ. Λοιπόν, άκουσε μου τώρα. Εγώ θέλω να κάνω ανάληψη. Εντάξει, μου λέτε 1 μέτρο μακριά. Είμαι. Να μετρήσω, δεν έχω μέτρο. Άρα, 1 μέτρο. 1 μέτρο. Πάπαλα, τίποτα. Πάμε δεύτερη φορά. Δεν μπήκα μέσα, ρε. Δεν μπήκα να κάνω, να πούμε ανάληψη. Δεν μπορώ να κάνω ανάληψη. Δεν μπήκα να πω να προγραμματιστώ. Δεν μπήκα να εφαρμοστώ. Πολύ πρόβλημα. Αμάν, είναι άρρωστο. Μην τα κουμπάτε. Αυτό είναι εξαπαφή χωρίς να τα κουμπάμε. Μην τα κουμπάμε, θα πάω αρρώστια. Ρε, Bill Gates, μας δουλεύεις. Ρε, η τεχνολογία, ρε, μπάστα, μας δουλεύει. Δεν μας κάνετε, ρε. Λέτε ότι τους γεροντάδες, τους παππούδες, τα εγγόνια. Ρε, μηχανίζεσαι, αμά, φίλε, μιλάμε σοβαρά εδώ. Λοιπόν, τα εγγόνια λέτε στο κινητό, εδώ αυτό το, και να γίνει, να πούμε, αυτό το πράγμα που λέτε να πούμε μέσα. Λοιπόν, ξέρετε ότι εμείς οι γεροντάδες ξέρουμε πολλά. Μας έχετε αγράμματος. Τα έχουμε 400. Δεν είμαστε αγράμματοι. Είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί. Οι παππούδες όλα τα ξέρουν. Οι παππούδες όλα τα ξέρουν. Οι παππούδες όλα τα ξέρουν. Που λέτε ότι δεν ξέρουμε κινητά και να πούν τα εικόνια. Να μας κάνουν, λέει, εφαρμογές. Να εφαρμοστούμε. Ξέρεις ότι πριν 40 χρόνια ξαναβγήκε αυτό ο Bill Gates και δεν το δεχτήκαμε γιατί ήταν έξυπνοι άνθρωποι. Τώρα με τα υπόλοιπα του βάπτισμα, του χαράσματος, οι άνθρωποι γι' αυτό έχεις πάρει φόρα κάτι φόρα. Πρόσεξε, εγώ κατέβηκα από ψηλά και θα ανέβω κάποτε ψηλά στην Ιερουσαλήμ που θα δώσουμε λόγο. Πρόσεξε τι σου λέω. Κατεβήκαμε από πάνω και όσοι κατεβήκαν από πάνω θα ξανανεβούν εκεί που κατεβήκανε πάνω. Κατάλαβες? Κατεβήκαμε από πάνω κάτω και από κάτω θα πάμε πάλι πάνω με τη βοήθεια του Θεού στα Ιεροσόλυμα. Θα τα πούμε δυο μας. Και θα γελάτε όλοι και θα κοροϊδεύετε. Ξέρω τι σου λέω. Και ξέρεις και τι ακούς. Τα έχουμε ξανασυζητήσει δυο μας. Πριν 4 χρόνια 5 που είπα εγώ μην παίρνετε τα εμβόλια θα πεθάνετε και πεθαίναν και με κοροϊδεύανε. Και τώρα ψάχνω να με βρουν που είμαι και τους είναι καλοδεχόμενοι. Έχω και γιατρεύονται ο κόσμος. Λοιπόν, δεν θα με βρείτε μένα. Πατάω εγώ τα κουμπιά, όχι αυτά εδώ. Τα άλλα τα κουμπιά, τα πνευματικά και εξαφανίζουμε. Να το, εγώ είμαι, εδώ, παρόν. Έχω εντολή! Έχω εντολή από την Αγία Τριάδα να έρθω να ομολογήσω. Θες να καταλάβεις, δεν θες να καταλάβεις. Εγώ δεν είμαι του καναπέ και του τσιπουράδικου. Εγώ είμαι αλλού. Δεν μπορώ να σου πω πού, γιατί είναι πολλά λόγια, γιατί είναι φτώχεια. Λοιπόν, αυτό εδώ το κινητό μου το χαρίσανε ο κόσμος γιατί εγώ δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα να πάρω ανάλυση. Αλλά αγαπάω τον κόσμο. Αγαπάω αυτούς που έχουν οικογένεια. Έχουν 10 παιδιά που να τους ταΐσουν αύριο μεθαύριο. Και εσείς θέλετε να τους χαράξετε. Πώς? Με την εφαρμογή να μπω μέσα εδώ και να κλείσει την πόρτα πίσω. Α, δεν είσαι καλά. Δεν είσαι καθόλου καλά. Δεν είσαι τεχνολογία. Δεν σου δίνουν το βραβείο Νόμπελ. Δεν σου δίνουν το βραβείο που λέτε εσείς Νόμπελ. Γιατί είσαι άχρηστη. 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 Είσαι άχρηστη. Πολύ άχρηστη. Θέλετε να κάνει τεχνολογία και τα έχει μπερδεύσει.
Βέβαια, άμα παίρνετε τα εμβόλια, βέβαια τα μπερδέψετε. Αφού παίρνετε να πούμε μια τεχνολογία. Ψυχική νοημοσύνη ετοιμάζετε τώρα, Σας περιμένω. Σας είπα, ελάτε να πιούμε καφέ να συζητήσουμε δυο μας, θα σας δώσω εγώ εντολές πώς θα δουλέψετε. Έχετε κουδέψει τον κόσμο του Γιουρουντάδης ότι δεν ξέρουν αυτοί κομπιούτερ, τα 3W να μπω μέσα να κάνω ανάληψη. Μάστορα, μάστορα. Σε πήραμε μυρωδιά, ξύπνα. Εδώ είναι Ελλάδα, Ορθοδοξία. Εδώ είναι Ελλάδα. Πρώτη παγκόσμια είναι η Ελλάδα. Και την έχετε σβήσει με τα ψέματά σας. Αμάν. Λοιπόν, σου λέω και πάλι και δεύτερη και τρίτη φορά. Όλοι οι τραπεζίτες, λέω για τον κόσμο τον Ορθόδοξο να μιλάω. Ας τον Bill Gates, είπαμε πολλά. Εντάξει, τον αγαπάω, τον εκτιμάω, αλλά θα δούμε στο τέλος θα γίνει. Λοιπόν, Ορθόδοξοι χριστιανοί της τράπεζας, ταμείες, θα σας δώσουμε το 5%, πάρτε τα ταμεία και δουλεύτε. Την ασφάλεια, μη φοβάσαι, έχει ασφάλεια Θεού. Μη φοβάσαι, θα δώσουμε και ασφάλεια. Δίνουμε και ασφάλεια. Είναι τζάμπα, όλα είναι από το Θεό. Λοιπόν, θα σας δώσουμε το 5% της αναλήψης που θα κάνουν τα χρήματα της τράπεζας. Μη μας αναγκάζετε με αυτά τα κινητά τα μεγάλα να μπούμε μέσα, να κάνουμε εφαρμογές και να κλείσει η πόρτα πίσω και δεν μπορούμε να βγούμε έξω. Ψάχνω κι εγώ σαν χαρτός εδώ να βρω να μου κουμπιά. Να μπω μέσα. Ήρεμα. Ήρεμα. Ξέρεις γιατί γεννήθηκα εγώ εδώ πέρα και κατέβηκα? Γιατί κατέβηκα? Θα σου πω, θα πούμε σε Ιεροσόλυμα. Σε λίγα χρόνια μετά από το χάραγμα θα εμφανιστεί αυτός που σου δίνει εντολές. Εσύ είσαι το δεύτερο θηρίου. Πρόσεχε. Μετά από το χάραγμα θα εμφανιστεί. Ετοιμάσιν και δεν ταράχτην και δεν χαράχτην. Δεν είμαι ταραγμένος. Ούτε είναι βρεσμένος. Είμαι απλοποιημένος. Απλά, όχι εφαρμοστά. Όπως θέλεις να πω εγώ με στο κινητό. Αμήν. Λοιπόν, όσοι κάνουν κάρτες ανάληψη στα μάρκετ και κάνουν αγορά σε πωλήσε, είναι προχαραμένοι, διότι το σύστημα αυτό θα είναι με τον μοναδικό αριθμό μετέπειτα σε ένα μήνα, σε 10 μέρες, σε μια ώρα. Μετά δεν θα καταλάβουν πως θα προχαρούν πιο πολύ από τα λέει, μόνο μέσα σε κουτιά κανονικά μετά. Δηλαδή, όσοι κάνουμε κάρτες χρήση στα σούπερ μάρκετ, είμαστε προχαραμένοι. Του καταλάβαμε, άμα θα χαρακτούμε. Μην μου πει κάποιος ότι εγώ δεν παίρνω το τελικό, θα τα πάρω όλα και δεν πάρω το τελικό. Κινητό, ηρέμησε. Μην πει κάποιος ότι δεν θα πάρω τα όλα και θα πάρω την τελική χέρι και μέτωπο. Άρα κύριε Μάστορα, εσύ που του σκέφτεσαι αυτό και εσύ κι άνθρωπος του Θεού, γιατί παίρνεις αμαρτία? Δεν έχεις τίποτα? Άμα μπορεί να ελέγξεις τον εαυτό σου, πες μου και μένα αυτή την τεχνική να ελέγξω και εγώ τον εαυτό μου. Όλοι παίζουμε σε αμαρτία, ρε. Όλοι παίζουμε. Πάει να πάρει την πέτρα, θα σκοτώσει την γυναίκα εκείνη, Κι εγώ εκεί ήμουν, σαν την Καραβία ήμουν. Στο Σινάι ήμουν κι εγώ μέσα, τα είδα. Όλοι παίρναν να σκοτώσουν έναν άλλο με το κεφάλι έξω, γιατί έκανε αμαρτία. Και φώναζα εγώ εκεί. Τι είπε ο Χριστός, βρε. Τι είπε ο Χριστός, βρε. Ο αναμάρτητος στον ήλιο βαλέτων. Τα είπα, τα φώναξα στη Σαουδική-Αραβία, πήγαν να με συλλάβουνε, τους κάνουν σαυρό πίσω όλοι. Όπως του Πάπα, που είναι στην Ελλάδα. Του σαυρό έκανε πέρα. Δεν θα γίνει και τώρα. Το καλό, στα Ιεροσόλυμα, θα ξανακατέβουμε από πάνω και θα ξανανεβούμε πάνω. Γιατί το θέλεις εσύ να το ρίξεις τηλεόραση, να το δουν όλοι να γελάνε. Τότε θα γελάσει, να δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος. Αμήν. Και το Θεό δόξα, να εύχεστε για όλους μας. Αγαπάω όλο τον πλανήτη.